Θα αλλάξουμε τελείως θέμα και κλίμα. Θα περάσουμε σε ένα, θα έλεγε κανείς γυναικείο θέμα, αλλά δεν θα έλεγα εγώ ότι δεν είναι μόνο γυναικείο θέμα. Είναι οικογενειακό και μας αφορά όλους. Είναι μαζί μας η κυρία Κωνσταντίνα Νούσια, είναι ΜΕΑ, πρόεδρος του Παρατηρητηρίου Μεευτικής Βίας. Έναν όρο που θέλω πολύ να συζητήσουμε και υποψηφία διδάκτορ στο Πανεπιστήμιο. Καλημέρα, κυρία Νούσια. Καλημέρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ σήμερα κοντά σας και μπορούμε να μιλήσουμε για αυτό το ιδιαίτερο αλλά πολύ καυτό θέμα που είναι η μεευτική βία. Εξηγήστε μας καταρχάς τι είναι μεευτική βία. Εγώ ομολογώ δεν το γνώριζα καθόλου. Έπεσα τελείως τυχαία πάνω σε ένα ντοκιμαντέρ που το είδα στα social media και είδα και εσάς εκεί. Τι ακριβώς είναι η μεευτική βία και τι δεν είναι μεευτική βία? Ας ξεκινήσουμε λίγο να μιλήσουμε για το Παρατηρητήριο Μεευτικής Βίας, πώς δημιουργήθηκε. Είναι το ένατο αδελφό παρατηρητήριο στον κόσμο, άρα δεν πρωτοπορούμε, δεν ανακαλύψαμε εμείς τον τροχό. Αυτό βγήκε από την ανάγκη του να αναδείξουμε κακές πρακτικές που μπορεί να συμβαίνουν κατά την ώρα της μεύσης, κατά τη γυναικολογική εξέταση, που δυστυχώς η μεευτική βία είναι δομημένη μέσα στη μεευτική καθημερινή πράξη. Πολλές γυναίκες δεν αισθάνονται άνετα, ξέρουν ότι κάτι τους έγινε που δεν τους άρεσε, αλλά επειδή είναι δομημένοι, νομίζουν ότι έτσι έπρεπε να έχουν γίνει τα πράγματα. Αυτό είναι στη διάρκεια της εγκυμοσύνης ή αφορά καθαρά στον τοκετό? Αφορά όλες τις πράξεις, τις ιατρικές και μεευτικές, που μπορεί μια λήπτρια να πάει να ζητήσει. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί να γίνει μια σεξουαλική παρενόχληση κατά το pap test. Μπορεί να γίνει μια τρομοκρατία. Αυτό είναι αλήθεια. Βεβαίως, και έχει αναδειχθεί και όλα στη χώρα μας. Έχουν μηνύσει και γυναικολόγους γι' αυτό. Μπορεί να γίνει μια λεκτική επίθεση προς τη γυναίκα. Είσαι τρελή, θα πεθάνει το μωρό σου αν δεν κάνεις αυτό που λέω εγώ. Είναι επίσης ψυχολογική. Ότι θα γίνει αυτό ή θα συμβεί αυτό το κακό, χωρίς όμως να υπάρχει ιατρική ένδειξη να τα λέμε όλα αυτά. Άρα αυτό σημαίνει ότι είτε είσαι γυναίκα και πας να λάβεις ιατρικές υπηρεσίες γυναικολογικής φύσεως, είτε είσαι έγκυος, είτε την ώρα που διενεργείται το τοκετός, ακόμη και ένα υπογόνιμο ζευγάρι που θα πάει να ζητήσει βοήθεια, όλο αυτό το κομμάτι είναι θέμα μάλλον της μεευτικής βίας, η οποία έχει τις εξής μορφές: είναι λεκτική, ψυχολογική και σωματική δυστυχώς. Δηλαδή αν πάει να γίνει μια κολπική εξέταση στη γυναίκα την ώρα που γεννάει ή ακόμη και σαν ρουτίνας διαδικασία σε ένα ιατρείο και δεν έχουμε τη συνένεση της γυναίκας, αποτελεί μεευτική βία. Ναι. Πάνω σε αυτό, μιλώντας με αρκετές γυναίκες οι οποίες έχουν περάσει αυτή τη διαδικασία, εγώ δεν την έχω περάσει, δεν έχει σημασία όμως. Σας το εύχομαι. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Αυτό που μου είπανε πολλές είναι ότι με υπέβαλαν σε κάποιες διαδικασίες, σε κάποιες ιατρικές πράξεις, χωρίς να με ενημερώσουν τι είναι αυτό, γιατί γίνεται. Και αυτό μου το περιέγραψαν ότι κάπως σαν να το ένιωσαν ως παραβίαση. Ακριβώς επειδή δεν ενημερώθηκαν. Είναι κομμάτι αυτό της μεευτικής βίας? Βεβαίως. Μιλάμε για αυτοδιάθεση αυτή τη στιγμή. Αν εγώ λοιπόν έρθω και σας κάνω οτιδήποτε ως δημοσιογράφος που στέκεστε μπροστά μου, χωρίς να σας ενημερώσω και μάλιστα να έχω τη συνένεσή σας, πώς θα με αντιμετωπίσετε? Μάλλον όχι καλά. Θα πείτε ότι δεν έχω το δικαίωμα να σας τα κάνω όλα αυτά. Και κάτι τέτοιο αποτελεί και το φαινόμενο της μεευτικής βίας. Το γεγονός ότι δεν θα σας ενημερώσω τι πρόκειται να κάνω στο σώμα σας και επίσης να πάρω συνένεση ότι μπορώ να το κάνω. Ναι, αλλά να ρωτήσω κάτι. Εγώ τώρα που είμαι τελείως απ' έξω από όλο αυτό, μένει μια γυναίκα έγκυος. Διαβάζουμε, μαθαίνουμε, ρωτάμε. Ωραία. Δεν είμαστε γιατροί όμως. Ξέρω εγώ καλύτερα από το γιατρό? Όχι βέβαια. Αλλά εδώ μπαίνει θέμα ηθικής. Δηλαδή? Η ηθική που έχει ο επιστήμονας υγείας να ενημερώσει σωστά και βάσει πρωτοκόλων τη γυναίκα. Να μην πει τη γνώμη του, αλλά να έχει γνώση και να πει αυτό που πρέπει να της πει. Χωρίς να την τρομοκρατήσει, χωρίς να την παραπληροφορήσει, χωρίς να την οδηγήσει κάπου, γιατί εξυπηρετεί τον επαγγελματία υγείας και μόνο.
Αυτό, ένα από αυτά που μου μετέφεραν τώρα που λέτε περί εξυπηρέτησης, είναι το γεγονός ότι, για παράδειγμα, μου είπαν ότι εμένα μου προκάλεσαν τον τοκετό και ένιωθα ότι απλά αυτό συνέβαινε για να τελειώνει ο γιατρός, να κοιμηθούμε το βράδυ και να έρθει ο γιατρός το πρωί, να γεννήσουμε, να τελειώσουμε, να πάει στην επόμενη. Το γνωρίζετε ότι η πρόκληση τοκετού χωρίς ιατρική ένδειξη αποτελεί μευτική βία και στην Ελλάδα γίνεται τόσο πολύ συχνά? Όταν λέτε χωρίς ιατρική ένδειξη, εξηγήστε το. Στο εξωτερικό τα πρωτόκολλα λένε ότι πρέπει να παρακολουθήσουμε το έμβριο μέχρι τις 42 εβδομάδες. Και αν δεν υπάρχει πρόβλημα, δηλαδή είναι χαμηλού ρίσκου εγκυμοσύνης, να αφήσουμε την έγκυο μέχρι να έχει αυθόρμητη έναρξη τοκετού. Εδώ, με το που πηγαίνει 40 εβδομάδες, αλλά είναι οι δύο πλασματικές, γιατί βάζουμε από τη τελευταία περίοδο που η γυναίκα δεν έχει μείνει έγκυος τότε. Άρα στις 40 εβδομάδες το έμβριο είναι πραγματικά 38. Άρα στις 42 είναι 40. Όταν εμείς λοιπόν βάλουμε στις 40 εβδομάδες μια γυναίκα χωρίς να έχει διαβήτη, να έχει αρτηριακή πίεση, να είναι κάτι που κινδυνεύει η διάδα, είναι άστοχο. Θα έπρεπε να την αφήσουμε να έχει αυθόρμητο τοκετό. Διότι όταν κάνουμε πρόκληση, 70% λένε οι έρευνες, θα οδηγηθεί η γυναίκα σε ανέτεια καισαρική. Επίσης, στο εξωτερικό, όταν κάνουν πρόκληση, περιμένουν 3 μέρες για να αποδώσει αυτή η πρόκληση τοκετού. Γιατί ο μέσος όρος τοκετού σε αυθόρμητη έναρξη είναι περίπου 24 ώρες. Πώς θέλουμε να πάρουμε μια ανέτοιμη μήτρα, ένα ανέτοιμο μωρό, μια γυναίκα η οποία δεν έχει ξεκινήσει το σώμα της τοκετό και μέσα σε 6, 7, 10 ώρες να έχει γεννήσει? Και αυτό τι συνέπεια έχει? Η συνέπεια είναι να κάνουμε ένα άδικο χειρουργείο σε αυτή τη γυναίκα. Με όλες τις υπόλοιπες συνέπειες στην υγεία του μωρού που δεν θα πάρει το μικροβίωμα ή στο να ξαναμείνει αυτή η γυναίκα έγκυος και αν κάνει διαισθητικό πλακούντα, αν κάνει επιπωματικό πλακούντα ή οποιαδήποτε άλλη επιπλοκή. Δεν είναι ένα απλό χειρουργείο η καισαρική, είναι ένα μεγάλο κοιλιακό που έχει πάρα πολλές επιπλοκές. Πάντως, κυρία Νουσιά, υπάρχει σοβαρή άγνοια γύρω από το θέμα της μευτικής βίας. Βέβαια. Και μου έκανε εντύπωση, μία έτσι από τις φράσεις που άκουσα έντονα, ήταν ότι εγώ πήγα ετοιμοπόλεμη στην κλινική για να γεννήσω, γιατί ήξερα ότι εκεί συμβαίνει αυτό, ότι σου κάνουν πρόκληση πιο γρήγορα. Και το ότι μια γυναίκα έγκυος, λίγο πριν γεννήσει, έπρεπε να πάει εντός εισαγωγικών ετοιμοπόλεμη, μου φάνηκε πολύ αυτοπαραβιαστικό με έναν τρόπο. Φανταστείτε ότι εκείνη την ημέρα που η γυναίκα από κορίτσι γίνεται γυναίκα, γίνεται μητέρα, γιατί γεννιούνται 2 άνθρωποι εκείνη την ημέρα, ένα το μωρό και ένα ότι η γυναίκα γίνεται μητέρα. Η ομορφότερη αυτή εμπειρία της και που θα έπρεπε να είναι θετική για να κάνει και καλή επικοινωνία και δέσιμο με το μωρό της, εμείς με κάποιες πρακτικές, οι επαγγελματίες υγείας, μπορεί να το καταστρέψουμε, να παραβιάσουμε τη γυναίκα. Και όλο αυτό να το κουβαλάει με πολύ έντονο στρες και μετατραυματικό στρες. Και έχουμε δευτεροπαθή τοκοφοβία. Δεν θέλουν να κάνουν δεύτερο παιδί με όλο αυτό που ζήσαν. Άρα, επειδή το παρατηρητήριο ήρθε από το 2018, έβαλε τον όρο μευτικής βίας στην ελληνική επικράτεια. Έχουν ενεργοποιηθεί κάποιες γυναίκες, ενημερώνονται, ξέρουν ότι δεν πρέπει να τους κάνουν κριστέλερ, δηλαδή πίεση στη μήτρα, δεν πρέπει να τις βάλουν πρόκληση τοκετού χωρίς ένδειξη, δεν πρέπει να είναι ακινητοποιημένες και να μην σηκωθούν, να περπατήσουν, να είναι σε μπάλια πιλάτες, να μπορέσουν να φάνε, να πιούν υγρά. Όλα αυτά τα γνωρίζουν, αλλά επειδή μαθαίνουν κιόλας ότι υπάρχουν ακόμη κάποιες κακές πρακτικές παλιές, πηγαίνουν και τα διεκδικούν. Αυτό που λέω εγώ στις γυναίκες που αναλαμβάνω για το τοκετό είναι ότι έχετε το δικαίωμα να μου λέτε όχι. Ακόμη και σε μένα. Αν δεν θέλετε κάτι, θα μου πείτε όχι, δεν το επιθυμώ. Διότι η γυναίκα πρέπει να μάθει ότι έχει το δικαίωμα να αρνείται όταν πάει να γεννήσει το παιδί της ή όταν λαμβάνει γενικότερα αυτές τις υπηρεσίες. Και θα ήθελα να τονίσω ότι είναι έμφυλη βία. Διότι μόνο εμείς οι γυναίκες είμαστε λήπτριες αυτών των υπηρεσιών υγείας. Δεν θα πάνε οι άντρες ποτέ. Και αναρωτιέμαι, εάν πήγαιναν οι άντρες και ήταν και οι άντρες λήπτες αυτών των υπηρεσιών, θα υπήρχε τόσο έντονο αυτό το φαινόμενο? Αυτό είναι ένα καλό ερώτημα. Αλλά μιας και αναφέρεστε στους άντρες, στους συντρόφους, εν πάση περιπτώσει, να το πω έτσι. Ο σύντροφος μιας γυναίκας που πηγαίνει να γεννήσει, που φαντάζομαι ότι λειτουργεί υποστηρικτικά ή θα πρέπει να λειτουργεί υποστηρικτικά, πώς μπορεί να βοηθήσει σε μια τέτοια περίπτωση?
Είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος του συντρόφου ή της συντρόφου δίπλα στη γυναίκα την επίτοκο. Θα πρέπει να έχει ενημερωθεί, θα πρέπει να ξέρει το θέλω της επιτόκου, να διεκδικεί μαζί της τα θέλω της και να μπορεί να συμμετέχει στην όλη διαδικασία ενεργά. Να είναι δίπλα, υποστηρικτικός. Να ξέρει και εκείνος. Οπότε γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να έρχονται να ενημερώνονται τα ζευγάρια από πριν. Και μαζί. Μαζί εννοείται. Μαζί. Διότι, πείτε μου λίγο, πόσο έτοιμοι είμαστε σε αυτή τη χώρα να γίνουμε γονείς? Έχουμε αναρωτηθεί ποτέ αν θα θέλαμε να είμαστε οι γονείς του εαυτού μας? Θα μας επιλέγαμε? Τώρα αυτό αφήστε το, είναι πολύ μεγάλη είναι πολλά πράγματα που πρέπει να πέσουν στο τραπέζι και να ξεκινήσει ο δημόσιος διάλογος. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Επειδή εσείς γνωρίζετε, είμαι σίγουρη, για το κομμάτι της καισαρικής και επειδή κοιτάτε τι γίνεται και στην Ευρώπη, τι γίνεται και στην Ελλάδα, δεν ξέρω αν έχετε πρόχειρα κάποια ποσοστά ενδεχομένως ή κάποια συγκριτικά δεδομένα στο πόσες καισαρικές. Έχουμε περισσότερες καισαρικές στην Ελλάδα, συγκριτικά με αυτό που γίνεται στην Ευρώπη. Έχετε κάποιους αριθμούς, έτσι, που θυμάστε? Έχουμε πει πολλά χρόνια και σε άρθρα και στους υπουργούς υγείας ότι είμαστε δυστυχώς από τις χώρες που έχουμε το μεγαλύτερο ποσοστό καισαρικής, ανέτειων καισαρικών. Άλλοι λένε ότι είναι στο 55, άλλοι λένε ότι είναι στο 65. Εγώ που έχω συλλέξει κάποια στοιχεία και από επαρχιακά δημόσια νοσοκομεία με ευτήρια έχουν φτάσει στα ποσοστά και 83% και 92% και 79%. Είναι σαν να μην μπορεί κάποια γυναίκα στην Ελλάδα να γεννήσει φυσιολογικά. Βέβαια, να πούμε ότι και κάποιες πρέπει να γεννήσουν με καισαρική. Βεβαίως. Είναι σωτήρια διαδικασία το χειρουργείο της καισαρικής. Αλλά όταν υπάρχει θέμα... και είναι θέμα ζωής για τη διάδα. Δηλαδή, το έμβριο στρεσάρεται, η μητέρα κάτι συμβαίνει και πρέπει αμέσως να διενεργήσουμε καισαρική. Εγώ μιλώ για τις ανέτειες. Έχουμε το μεγαλύτερο ποσοστό στην Ευρώπη, ίσως και παγκοσμίως. Και θέλω να πω ότι πρέπει να το σταματήσουμε αυτό το φαινόμενο. Γιατί δεν κάνει καλό ούτε στην γυναίκα, ούτε στο μωρό. Στη μετέπειτα υγεία τους. Έχουμε πολλά προβλήματα. Αυτά τα παιδιά που δεν παίρνουν το μικροβίωμα έχουν πολύ μεγάλα ποσοστά να νοσήσουν από δέπη, από άσθμα, από αλλεργίες, ακόμα και από λευχαιμία. Τώρα, μιας και πιάσαμε το κομμάτι το πιο προσωπικό για τις γυναίκες, έχετε κάποιο περιστατικό που μπορείτε να μας αφηγηθείτε? Εννοείται ένα περιστατικό ή θέλετε χιλιάδες περιστατικά? Θέλω μια περίπτωση για να μας εξηγήσετε και λίγο τι συνέβη, πολύ πρακτικά. Γιατί ξέρετε, καμιά φορά όταν λέμε βία και ελεκτική και σωματική, ακούγονται γενικά και μπορεί κάποια γυναίκα να μην μπορεί να καταλάβει το όριο. Και να λέει τώρα αυτό είναι βία, δεν είναι βία, το νιώθω παραβιαστικό, δεν το νιώθω παραβιαστικό. Να το κάνουμε λίγο συγκεκριμένο για να καταλαβαίνουν οι γυναίκες τι ακριβώς εννοούμε. Θα μπορούσα να μιλήσω λίγο γενικά και αυτό και ως ΜΕΑ που έχω βιώσει μέσα στο μεευτήριο και βλέπω τι γίνεται και από επαγγελματίες υγείας, αλλά και τόσες γυναίκες που μου έχουν μιλήσει ως πρόεδρος του Παρατηρητηρίου Μεευτικής Βίας, γιατί είναι διτός ο ρόλος μου. Είμαι και επαγγελματίας υγείας, είμαι και η πρόεδρος. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει ο ανάλογος σεβασμός. Μπορεί να μπει μια γυναίκα να της πούν βγάλει τα ρούχα σου μπροστά σε πολύ κόσμο, να μην υπάρχει ιδιωτικότητα. Μπορεί να της πούν όχι, δεν θέλω να σου χορηγήσω αυτό ή δηλαδή αναλυγησία, γένα, ασπονάς. Τι κάνεις εκεί, τι φωνάζεις, σταμάτα, χαρακτηρισμοί τους, είσαι τρελή και πολλά άλλα που δεν μπορώ να τα πω στον αέρα. Την ώρα που πάει να γεννήσει να είναι 25 άτομα από πάνω της, να τις κάνουν κολπικές εξετάσεις που είναι σαν βιασμός, το αισθάνονται, έτσι μου το περιγράφουν και να μου λένε ότι τους λέγαμε σταματήστε και δεν σταματούσαν την εξέταση. Και ήταν ένα οδυνηρό για μένα, μια οδυνηρή εμπειρία που έκανα 1 χρόνο, 2 χρόνια να κάνω σεξουαλική επαφή με τον σύζυγό μου πάλι. Σοκαριστικό. Είναι πολύ σοκαριστικά όλα αυτά. Και θα ήθελα να πω ότι την επόμενη φορά που θα με προσκαλέσετε να φέρω και μια γυναίκα που θα σας διηγηθεί το βίωμά της.
για να δείτε, προφανώς, για να δείτε λίγο πόσο έντονα και τι συναίσθημα θα βγάλει αυτή η γυναίκα που έχει βιώσει με ευτική βία. Χωρίς να το αξίζει, χωρίς να το έχει ζητήσει, χωρίς να της το έχουν εξηγήσει, χωρίς να έχουν πάρει συνένεση. Ναι. Κυρία Νούσια, για να κλείσουμε, τώρα δεν ξέρω, ίσως είναι λάθος και η ερώτηση ευθύς εξ αρχής, αλλά θα σας την κάνω, γιατί μου δημιουργείται αυτό το ερώτημα. Μάλλον υπάρχουν λάθος απαντήσεις, ποτέ λάθος ερωτήσεις. Ναι, εντάξει, ισχύει. Έχει σχέση, προφανώς είναι έμφυλο το κομμάτι του θύματος σε αυτή την περίπτωση. Έχει να κάνει και με το ποιος το κάνει. Θέλω να πω ότι παρατηρείτε ενδεχομένως ότι είναι περισσότεροι οι άνδρες γιατροί που ασκούν αυτού του είδους την βία στις έγκυες γυναίκες, ή γυναίκες γιατροί, ή δεν έχει να κάνει με το φύλο? Δεν έχει να κάνει με το φύλο. Μην ξεχνάτε ότι είναι οι γυναικολόγοι αρσενικά, αλλά οι ΜΕΕΣ είναι θηλυκά. Και αυτοί συμπράττουν. Άρα η μευτική βία μπορεί να έρθει από τον γυναικολόγο, μπορεί να έρθει από τη ΜΕΕ, από τον αναισθησιολόγο, ακόμη και από τον τραυματιοφορέα. Το πώς θα φροντίσει μια γυναίκα να τη μεταφέρει. Από όλο το ιατρικό προσωπικό δηλαδή. Από όλο. Και λέω δεν μπορεί να σεβόμαστε το ζώο μας, την γάτα μας, τη σκυλίτσα μας που γεννάει, την αφήνουμε στην ηρεμία της, να μην ανάβουμε φώτα, να μην της μιλάμε. Και μια γυναίκα που πάει να φέρει το παιδί της στον κόσμο, να της προκαλούμε τόση μεγάλη ένταση, να φωνάζουμε, να έχουμε φώτα, ο καθένας να συμπεριφέρεται και να βγάζει το χαρακτήρα του, χωρίς να σεβόμαστε εκείνη τη στιγμή τον ιερό αυτό ρόλο που έχει το να φέρει ένα παιδί στον κόσμο. Μάλιστα. Κυρία Νούσια, να σας ευχαριστήσω πολύ. Νομίζω είναι σημαντικό να αναδεικνύουμε θέματα έμφυλης βίας, τα οποία δεν είναι πολύ γνωστά, γιατί συζητάμε πολύ τα τελευταία χρόνια για την έμφυλη βία, αλλά όχι τόσο για τη μευτική βία. Και αυτό αφορά ένα τεράστιο κομμάτι γυναικών, αν όχι όλες. Όλες, γιατί θα γίνουμε λήπτριες αυτών των υπηρεσιών, όλες οι γυναίκες. Ακόμα και αν δεν γίνουμε. Και φανταστείτε ακόμη και στην κλιμακτήριο εμεινόπαυση τι γίνεται. Ωραία. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα για να συζητήσουμε για αυτό. Με πολύ χαρά.